Το συλλαλητήριο της 28ης Φεβρουαρίου 2025, με αφορμή την επέτειο της τραγωδίας στα Τέμπη, έφερε ξανά στο προσκήνιο τη συζήτηση για πρόωρες εκλογές. Οι μαζικές κινητοποιήσεις, η κοινωνική οργή και η αίσθηση ότι η κυβέρνηση δεν έχει αποδώσει πλήρη δικαιοσύνη δημιούργησαν ένα ασφικτικό πολιτικό κλίμα. Η συμμετοχή εκατοντάδων χιλιάδων πολιτών σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λάρισα και άλλες μεγάλες πόλεις έστειλε ένα σαφές μήνυμα προς την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Η κοινωνία δεν ξεχνά και δεν συγχωρεί εύκολα. Η φθορά της κυβέρνησης είναι πλέον εμφανής στις δημοσκοπήσεις. Το ποσοστό εμπιστοσύνης προς το κυβερνών κόμμα παρουσιάζει πτωτική τάση, ενώ η οργή, ειδικά στις νεαρές ηλικίες, είναι εκρηκτική. Αυτό το κλίμα δημιουργεί σκέψεις στο Μέγαρο Μαξίμου για πρόωρη προσφυγή στις κάλπες. Σύμφωνα με πληροφορίες από πολιτικούς συντάκτες, υπάρχουν εισηγήσεις προς τον Πρωθυπουργό να προκηρύξει εκλογές πριν η φθορά γίνει μη αναστρέψιμη. Πρόκειται για ένα κλασικό πολιτικό τέχνασμα, όπου η κυβέρνηση επιχειρεί να ευνηδιάσει την αντιπολίτευση και να αλλάξει την πολιτική ατζέντα. Ένας ακόμη λόγος που ενισχύει το σενάριο των προώρων εκλογών είναι οι ρογμές στο εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας. Βουλευτές που εκλέγονται σε περιοχές που συνδέθηκαν άμεσα με την τραγωδία των Τεμπών βρίσκονται αντιμέτωποι με την οργή των πολιτών στις εκλογικές τους περιφέρειες. Πολλοί από αυτούς ζητούν να υπάρξει ένας πολιτικός επαναπροσδιορισμός μέσα από νέες εκλογές, ώστε να ανανεωθεί η εντολή της κυβέρνησης και να δοθεί χώρος για νέο αφήγημα. Αν η κυβέρνηση αποφασίσει να προχωρήσει σε πρόωρες εκλογές, υπάρχουν δύο επικρατέστερα σενάρια για τον χρόνο διεξαγωγής τους. Το πρώτο σενάριο μιλά για εκλογές μέσα στον Ιούνιο του 2025, ώστε να συμπέσουν με τη συμπλήρωση 2 ετών από τις εκλογές του 2023. Το δεύτερο σενάριο μεταθέτει τις κάλπες για το φθινόπωρο του 2025, με την ελπίδα ότι μέχρι τότε η κυβέρνηση θα έχει προλάβει να γλυκάνει την κοινωνία με παροχές, μισθολογικές αυξήσεις και φοροελαφρύνσεις. Ωστόσο, η προσφυγή σε εκλογές εν μέσω τόσο φορτισμένου κλίματος ενέχει και τεράστιο ρίσκο. Αν το κλίμα οργής δεν εκτονωθεί, οι κάλπες μπορεί να μετατραπούν σε τιμωρητική ψήφο, οδηγώντας σε απώλεια της αυτοδυναμίας ή ακόμα και σε πολιτική ήττα της Νέας Δημοκρατίας. Από την άλλη πλευρά, αν η κυβέρνηση παρατείνει την παραμονή της μέχρι το τέλος της τετραετίας, κινδυνεύει να φθαρεί ακόμα περισσότερο και να πάει στις κάλπες το 2027 με εντελώς αρνητικό φορτίο. Η τελική απόφαση για πρόωρες εκλογές αναμένεται να ληφθεί μέχρι τον Απρίλιο του 2025. Αυτός είναι ο κρίσιμος μήνας, καθώς μέχρι τότε θα έχει ολοκληρωθεί η προανακριτική επιτροπή για τις ευθύνες της τραγωδίας και θα έχουν μετρηθεί οι πολιτικοί κραδασμοί από την πρόταση δυσπιστίας που ήδη κατέθεσε η αντιπολίτευση. Αν η κυβέρνηση δει ότι το κλίμα είναι μη αναστρέψιμο, η προκήρυξη εκλογών θα θεωρηθεί σχεδόν βέβαιη. Συνοψίζοντας, το συλλαλητήριο της 28ης Φεβρουαρίου δεν ήταν μια απλή συγκέντρωση μνήμης, ήταν το έναυσμα για μια αλυσίδα πολιτικών εξελίξεων που μπορεί να οδηγήσουν σε πρόωρες εκλογές μέσα στο 2025. Είτε αυτές γίνουν το καλοκαίρι, είτε το φθινόπωρο, είναι σαφές ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη βρίσκεται στη δυσκολότερη καμπή της μέχρι σήμερα.